Βαράνε τα μίλη πάνω, όλοι θέλουν να με ρίξουν κάτω. Είπα δεν πέφτω, κάνω την πάσα σαν το back and back. Είπα πως θα τους τα πάρω με γεμάτος drugs. Θέλω EP, στα κάρα και λάμπουνε stars. Βγήκα απ' τα street, δεν φοβάμαι τα ύψη. Κυνηγά τα money bag, κυνηγάμε την πτήση. Όποιος δεν ξέρει μιλάει, τους τα κόβω στη μέση. Μιλάει και κάνει rest in peace. Χένεση πάνω στο καρπό γυαλίζει. Ρωτάμε πως το κάνω, είναι easy. Δεν με θέλει να πέρσι, τώρα τρώνε πίση. Ανεβάζω με το χέρι, παίρνω την πίεση. Κάνω ice down, φέρνω τη λύση. Παίρνω pass πάω, βρίσκω πάντα τη λύση. Εκεί που πάω δεν το πας, δεν μ' αγγίζεις. Μουνό παρνά στα φράγκα μας, το πιάτα είναι λίγη. Έχω δώσει τα πάντα και πάντα μόλος μες στη φάση. Ποιος θα με κρίνει, ποιος θα με κράξει. Βγήκα απ' τα street μες στα game over. Και τώρα λάμπω μπλε σαν το διαμάτι. Ξέρω να κάνω το check, ξέρω να βγάζω το cash. Έχω στα πάντα respect πίσω απ' την πλάτη. Όλοι μιλάνε, λένε κάτι. Όταν πέσει η αλήθεια τότε πέφτει το σκοτάδι.